Έλα, ανοίξε πρωτήρα, εγώ γιάζω. Αφαίνομαι, κύριε, αφαίνομαι. Κάτσε όλη και μου έλα που πάνω μας. Μη γελάτε, πρέ. Μη γελάτε. Έχουμε βρει την Ιωδία μετά από ξεχώρο μάτι. Λοιπόν, παιδιά, πάστραμε. Βάζω λίγο λεπτό. Πάμε. Βρισκόμαστε στο χωριό Αρχάγγελο στις 12, η ώρα είναι 12 το μεσημέρι, καθαρά Δευτέρα και έχουμε βρει την νεολαία του χωριού να κοιμάται εδώ έξω από ένα χειρόνα. Να προσπαθήσουμε να ξεκινήσουμε άσχημα. Είσαστε εδώ από αυτό. Έλα, καλώς το. Τι κάνετε, για πείτε μας. Ένα τρίμερο βλέπει Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή και πάλι όπως βλέπετε. Μουζώμα, άφθονο ποτό. Εδώ έξω από ένα χειρόνα. Εντάξει, όπου έβρουμε κοιμούμαστε. Όπου είναι βολικά. Εδώ ήταν εύκολα, εδώ κοιμούμαστε. Όπου είναι καλοκαίρι. Εδώ κοιμούμαστε, όπου βρούμε. Η κατάστασή μας όπως βλέπετε είναι άψογη, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Το τρίμερο βλέπεις, τι ακριβώς έγινε. Σήμερα είναι το αποκορύφωμα. Είναι το αποκορύφωμα του Λυκειού. Καρναβάλι πάλι, παρέλαση, αυτοσχέδια άρματα, αυτοσχέδια ας πούμε καμουζέλες, μουτσούνες όπως λέμε εμείς εδώ. Σίγουρα και στις να ξέρεις όλους. Σίγουρα και να ξέρεις όλους. Έλα βρε! Νιώσατε! Κοστινέ πάνω! Κύριε Γιαρένη! Σήκωσε έχουμε Γιαρένη βρε! Έλα, κοστινέ πάνω! Καλημέρα!